My Safe House File 7. Tonight's file should stay hidden. Ένας οδηγός λεωφορείου δούλευε στην νυχτερινή βάρδια εδώ και χρόνια. Κάθε βράδυ έκανε ακριβώς την ίδια διαδρομή. Και κάθε βράδυ, στις 2 και 13 τα ξημερώματα, ανέβαινε ο ίδιος ηλικιωμένος άνδρας. Μαύρο παλτό, παλιό καπέλο και ένα μικρό δερμάτινο χαρτοφύλακα. Δεν μιλούσε ποτέ. Πλήρωνε το εισιτήριό του και καθότανε πάντα στην τελευταία θέση. Μέχρι που ένα βράδυ, λίγο πριν περάσουν μια μεγάλη διασταύρωση, ο άντρας σηκώθηκε απότομα και για πρώτη φορά μίλησε. «Σταμάτα, τώρα!» Η φωνή του ήταν ήρεμη, αλλά ο οδηγός ένιωσε έναν ανεξήγητο φόβο. Πάτησε φρένο. Το λεωφορείο σταμάτησε και λίγα δευτερόλεπτα αργότερα ένα φορτηγό πέρασε με κόκκινο με τεράστια ταχύτητα ακριβώς μπροστά τους. Αν είχαν συνεχίσει, κανείς μέσα στο λεωφορείο δεν θα είχε επιζήσει. Ο οδηγός γύρισε αμέσως να ευχαριστήσει τον ηλικιωμένο, αλλά η τελευταία θέση ήταν άδεια. Το επόμενο πρωί αποφάσισε να ψάξει παλιές εφημερίδες και βρήκε μια φωτογραφία από ένα δυστύχημα της ίδιας γραμμής πριν από 30 χρόνια. Ο οδηγός που έχασε τη ζωή του προσπαθώντας να σώσει τους επιβάτες του ήταν ο ίδιος άντρας που καθόταν κάθε βράδυ στην τελευταία θέση. Some stories should stay hidden.